Φαντάσου δύο ανθρώπους. Ο ένας έχει καλά γονίδια, αλλά δεν γυμνάζεται, δεν σηκώνεται από τον καναπέ και καπνίζει. Ο άλλος έχει κακά γονίδια, αλλά γυμνάζεται, ζει ισορροπημένα και προσέχει τη διατροφή του. Ποιος λες ότι θα ζήσει περισσότερο? Εδώ ακριβώς μπαίνει η ερώτηση: τι είναι πιο σημαντικό, τα γονίδια ή ο τρόπος ζωής μας για το χρόνο που θα ζήσουμε? Σήμερα θα βρούμε την απάντηση. Στην ερώτηση γιατί πεθαίνουμε, η επιστήμη της φυσιολογίας έχει προσπαθήσει να δώσει απάντηση εδώ και δεκαετίες. Μέχρι σήμερα υπάρχουν 4 κύριες θεωρίες που προσπαθούν να εξηγήσουν γιατί το ανθρώπινο σώμα φθήρεται και πεθαίνει. Καθώς περνάνε τα χρόνια, το ανθρώπινο σώμα εκτίθεται σε τοξίνες, ρήπους, στρες και μικροτραυματισμούς. Όλα αυτά συσσωρεύονται και τελικά επιταχύνουν τον κυταρικό θάνατο. Η δεύτερη θεωρία είναι η μυτοχονδριακή θεωρία. Τα μυτοχόνδρια, οι γνωστές μπαταρίες του οργανισμού μας που παράγουν ενέργεια, βλάπτονται από ασταθή μόρια, τα οποία ονομάζονται ελεύθερες ρίζες και έχουν την ικανότητα να φθήρουν βιολογικές δομές. Αυτό με την πάροδο του χρόνου οδηγεί σε μειωμένη παραγωγή ενέργειας και τελικά στον κυταρικό θάνατο. Η τρίτη είναι η ανοσοποιητική θεωρία. Με το πέρασμα του χρόνου, το ανοσοποιητικό μας σύστημα εξασθενεί. Αυτό μας κάνει ευάλωτους σε λοιμώξεις, φλεγμονές, χρόνιες ασθένειες και οδηγεί τελικά στο θάνατο. Τέλος, έχουμε τη γονιδιακή θεωρία. Σύμφωνα με αυτή, ο κυταρικός θάνατος είναι προγραμματισμένος στο DNA μας. Όπως έχουμε δηλαδή γενετικό προγραμματισμό για την ανάπτυξη, έτσι έχουμε και για τη γύρανση και το θάνατο. Όποιος και αν είναι τελικά ο μηχανισμός που μας οδηγεί στο θάνατο, η επιστήμη σήμερα συμφωνεί σε ένα πράγμα: ότι τα χρόνια που θα ζήσουμε εξαρτώνται από 2 βασικούς παράγοντες: τα γονίδια και τον τρόπο ζωής μας. Ποιος από τους δύο όμως έχει τη μεγαλύτερη δύναμη? Από τη μία έχουμε τα γονίδια, τα οποία είναι προκαθορισμένα, κουβαλούν μέσα τους το πρόγραμμα της ζωής μας και δεν μπορούμε να τα επηρεάσουμε, και από την άλλη έχουμε τον τρόπο ζωής μας, το lifestyle μας, το πώς κινούμαστε, πώς τρώμε, τι κάνουμε και γενικά πώς ζούμε. Είσαι λοιπόν καταδικασμένος από το DNA σου ή μπορείς να πάρεις την τύχη σου στα χέρια σου? Ας δούμε τι λένε τα δεδομένα. Ψάχνοντας να βρω απαντήσεις για το τι καθορίζει το πόσο θα ζήσουμε, έπεσα πάνω σε 3 σημαντικές επιστημονικές μελέτες που ρίχνουν κάποιο φως σε αυτό το μυστήριο. Η πρώτη, από το The Lancet Healthy Longevity, μελέτησε χιλιάδες ανθρώπους για πάνω από 20 χρόνια, μελετώντας όχι μόνο τα γονίδια αλλά και τον τρόπο ζωής τους. Η δεύτερη, δημοσιευμένη στο Nature Medicine, εμβαθύνει στο πώς το DNA αλληλεπιδρά με το περιβάλλον και τον τρόπο ζωής, επηρεάζοντας το προσδόκιμο ζωής. Και η τρίτη, δημοσιευμένη στο Immunity and Aging, συγκεντρώνει όλη την υπάρχουσα γνώση για το πώς το DNA και το περιβάλλον συνεργάζονται ή αντιπαρατίθενται στο παιχνίδι της μακροζωίας. Οι επιστημονικές μελέτες συμφωνούν σε ένα βασικό ποσοστό: τα γονίδια καθορίζουν το 20 με 25% της διάρκειας της ζωής μας. Για παράδειγμα, τα παιδιά των ανθρώπων που έχουν ζήσει μέχρι 90 ή 100 χρόνια έχουν αυξημένες πιθανότητες να ζήσουν και αυτά περισσότερο, χωρίς αυτό να είναι εγγυημένο 100%. Από την άλλη, έχουμε γονίδια τα οποία είναι συνδεδεμένα με μεγαλύτερο ή μικρότερο προσδόκιμο ζωής. Όπως για παράδειγμα τα γονίδια της οδού IGF-1, τα οποία παίζουν ρόλο στον έλεγχο της κυταρικής ανάπτυξης και της γύρανσης. Από την άλλη, έχουμε τα επικίνδυνα γονίδια όπως το APOE4, το οποίο είναι συνδεδεμένο με αυξημένο κίνδυνο καρδιαγγειακών νοσημάτων και Alzheimer, άρα και μικρότερο προσδόκιμο ζωής. Υπάρχουν και άλλοι παράγοντες μέσα στο DNA μας που καθορίζουν το πόσο θα ζήσουμε. Έχετε ακούσει για τα τελομερή? Αν όχι, σκεφτείτε τα σαν τα καπάκια στα κορδόνια των παπουτσιών σας. Αυτά τα καπάκια προστατεύουν τα χρωμοσώματά μας από τη φθορά. Κάθε φορά που τα κύτταρά μας διαιρούνται, και αυτό συμβαίνει συνεχώς, τα τελομερή μικραίνουν λίγο. Όταν γίνουν αρκετά μικρά, τα κύτταρα δεν μπορούν να διαιρεθούν ξανά. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα τον κυταρικό θάνατο. Αυτή η διαδικασία ταιριάζει λίγο με τη γενετική θεωρία του κυταρικού θανάτου που αναφέραμε νωρίτερα. Άρα, όσο μακρύτερα είναι τα τελομερή, τόσο περισσότερο μπορούν να διαιρεθούν τα κύτταρά μας, με αποτέλεσμα να ζούμε παραπάνω. Όσο μικρότερα είναι τα τελομερή, η γύρανση τρέχει πιο γρήγορα, με αποτέλεσμα να ζούμε λιγότερο. Σε ένα ενδιαφέρον πείραμα που έγινε σε ποντίκια, οι επιστήμονες κατάφεραν να μακρύνουν τα τελομερή, με αποτέλεσμα τα ποντικάκια να ζήσουν περισσότερο. Υπήρχε όμως μία μικρή παγίδα. Αυξήθηκε κατά πολύ ο κίνδυνος του καρκίνου. Ένα ένζυμο, το οποίο ονομάζεται τελομεράση, είναι διάσημο διότι το ονομάζουν επίσης ως το ένζυμο της αθανασίας.
Η τελομεράση βοηθά τα τελομερή να διατηρούν το σχήμα τους, με αποτέλεσμα να ζουν περισσότερο για να διατηρήσουν τη διάρκεια ζωής συγκεκριμένων ειδικών κυττάρων όπως των βλαστοκυττάρων. Αλλά και τα καρκινικά κύτταρα χρησιμοποιούν την τελομεράση προκειμένου και αυτά να ζήσουν για πάντα. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν το σώμα μας έχει αναπτύξει μια έξυπνη ισορροπία. Κρατάει τα τελομερή αρκετά μακριά ώστε να προστατευόμαστε, όχι τόσο όμως ώστε να παίρνουμε φωτιά από καρκίνους. Φαίνεται λοιπόν ότι το πόσο θα ζήσουμε είναι ως ένα βαθμό γραμμένο στο DNA μας. Είναι όμως το πεπρωμένο αναπόφευκτο? Ο τρόπος ζωής, παιδιά, είναι τελικά πιο σημαντικός από τα γονίδια που κουβαλάμε. Οι έρευνες που σας παρουσίασα φτάνουν στο συμπέρασμα ότι ακόμα και τα κακά γονίδια μπορούμε να τα υπερνικήσουμε με τον τρόπο που ζούμε. Σκεφτείτε το έτσι, αφού τα γονίδια είναι το 25% από τα χρόνια που θα ζήσουμε, το υπόλοιπο 75% έχει να κάνει με την καθημερινότητά μας. Τα γονίδια είναι η βάση. Εμείς είμαστε αυτοί που χτίζουμε το σπίτι μας όμως με τις επιλογές μας. Ακόμα και αν η βάση είναι λίγο αδύναμη, μπορούμε να την ενισχύσουμε με σωστές επιλογές όπως αποφυγή του καπνίσματος, κίνηση, καθημερινή άσκηση και σωστή διατροφή. Αυτά δεν προσθέτουν μόνο χρόνια στη ζωή μας, αλλά εξουδετερώνουν και πιθανούς κινδύνους που κουβαλάμε στο DNA μας. Ο τρόπος ζωής είναι ο πραγματικός κινητήριος άξονας. Μπορεί κάποιοι να έχουν κερδίσει το γενετικό λαχείο, αλλά αν κάνουν λάθος επιλογές είναι σαν να πετάνε τα κέρδη τους στα σκουπίδια. Σκέψου να είσαι προγραμματισμένος να ζήσεις μέχρι τα 100, αλλά να το καταστρέφεις αυτό γιατί θες να καπνίζεις. Αντίθετα, ακόμα και χωρίς τέλειο DNA, μπορείς με τις σωστές συνήθειες να ζήσεις περισσότερο, αλλά και καλύτερα. Αυτή είναι η πραγματική δύναμη που έχουμε στα χέρια μας. Και το είδαμε και στο προηγούμενο βίντεο με τις μπλε ζώνες. Οι άνθρωποι εκεί δεν έχουν κάποιο μαγικό γονίδιο. Είναι η καθημερινότητά τους, οι συνήθειές τους που τους χαρίζουν ποσότητα αλλά και ποιότητα στη ζωή. Οι έρευνες που βρήκα είναι εντυπωσιακές, αλλά καμία δεν είναι τέλεια. Ναι, είχαν μεγάλα δείγματα και σύγχρονες αναλύσεις, αλλά μιλάμε κυρίως για συσχετίσεις, όχι αιτίες. Άλλες έχουν συγκεκριμένους πληθυσμούς ή μεθοδολογίες που δεν συγκρίνονται εύκολα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε τα δεδομένα τυφλά σε όλους. Παρ' όλα αυτά, οι πληροφορίες είναι πάρα πολύ σημαντικές και μας βοηθάνε να κάνουμε περαιτέρω σκέψεις για πιο στοχευμένες έρευνες μελλοντικά. Το ντουέτο γονίδια και lifestyle λοιπόν μας δείχνει το πόσα χρόνια θα ζήσουμε. Ο πραγματικός στάρ της μακροζωίας όμως είναι ο τρόπος ζωής. Γράψτε μου στα σχόλια τι αλλαγές έχετε σκοπό να κάνετε στην καθημερινότητά σας. Θα ήθελα πολύ να τις διαβάσω. Ήμουν ο Ηλίας από τη Υγεία στο Σπίτι, ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε και ποιος ξέρει, ίσως εμείς να γίνουμε η πρώτη γενιά των υπερονόβιων.